Ως αυτοκτονία της αντιπολίτευσης εκλαμβάνεται η χθεσινή απόφαση της Μεράλ Αξενέρ να εγκαταλείψει τη συμμαχία των 6 κομμάτων, εκπλήσοντας τους πάντες. Η ηγέτιδα του καλού κόμματος, λίγα μόνο 24 ώρα πριν την ανακοίνωση του κοινού υποψηφίου της αντιπολίτευσης, βγήκε και δήλωσε πως το κόμμα της δεν θα στηρίξει υποψηφιότητα Κεμάλ Κιλιστάρογλου, του ηγέτη της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αποχώρησε λέγοντας: «Εμείς δεν είμαστε πλέον σε κανένα τραπέζι τζόγου και σε κανένα τραπέζι συμβολεογράφου». Απευθύνε μάλιστα έκκληση στους δημάρχους Μανσούρ Γιαβάς και Εκρέμ Ιμάμογλου να είναι ένας εκ των δύο υποψήφιος για την Προεδρία με τη στήριξη του καλού κόμματος. Ο Κεμάλ Κιλιστάρογλου αντέδρασε αμέσως λέγοντας: «Μην ανησυχείτε, όλα θα μπουν στη θέση τους». Ο Κεμάλ Κιλιστάρογλου κατάφερε στη συνέχεια μέσα σε λίγες ώρες να πάρει τη στήριξη και των δημάρχων του κόμματός του, Ιμάμογλου και Γιαβάς. Οι πληροφορίες λένε πάντως ότι ο Κεμάλ Κιλιστάρογλου επιμένει στη δική του υποψηφιότητα και θεωρεί ότι μπορεί να κερδίσει τον δεύτερο γύρο, ιδιαίτερα μετά το κλίμα που δημιουργήθηκε εναντίον του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν με τους σεισμούς. Πολιτικοί αναλυτές, ωστόσο, θεωρούν ότι η αντιπολίτευση, η οποία δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τον Ταγίπ Ερντογάν πλέον ενωμένη, ενδεχομένως θα έχει χάσει μια μεγάλη ευκαιρία τώρα που ο Τούρκος Πρόεδρος αποδυναμώνεται. Η απόφαση της Μεράλ Αξενέρ να apοχωρήσει από τη συμμαχία 6 κομμάτων της αντιπολίτευσης προκάλεσε πολιτικό σεισμό στην Τουρκία. Üzülerek söylüyorum ki geldiğimiz son noktada dün itibariyle altılı masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir. Η ηγέτης του τρίτου σε δύναμη καλού κόμματος άφησε εχμές ότι ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου έχει προσωπικές φιλοδοξίες να γίνει πρόεδρος και ότι της επέβαλε μία λύση που δεν μπορούσε να αποδεχτεί. Tüm alternatiflerin kara listeye alınarak tek bir adayın tasdiki için çalışan. Η Αξενέρ ζητά καιρό τώρα να επιλεγεί ως υποψήφιος είτε ο δήμαρχος Κωνσταντινούπολης Ιμάμογλου είτε ο δήμαρχος Άγκυρας Γιαβάς. Τώρα τους ζήτησε να το κάνουν μόνοι τους. Benim de adayım genel başkandır. Ο Κιλισδάρογλου δεν φάνηκε να προβληματίζεται. Στη συνέχεια κατηγόρησε την Αξενέρ πως χρησιμοποιεί τακτικές του Ερντογάν. Sofra büyümek zorunda. Bunu da kimse durduramaz. Bu sofrada siyasi oyunların, nezaketsizliğin, Erdoğan dilinin. Η απόφαση της Αξενέρ προκάλεσε σφοδρές αντιδράσεις ακόμα και μέσα στο ίδιο του το κόμμα. Πολλοί σημειώνουν πως αυτή η κίνηση ήταν πολιτική αυτοκτονία. Άλλοι αναμένουν πως θα κατέβει η ίδια υποψήφια, ακόμη και ότι θα προσχωρήσει στη συμμαχία Ερντογάν. Πιο ακραίο σενάριο, ο Ερντογάν να αντικαταστήσει τον Μπαχτσελί με την ισχυρότερη Αξενέρ. Σίγουρα οι κινήσεις της βοηθούν δημοσκοπικά τον πρόεδρο. Με τους 5 πλέον ηγέτες να συνεδριάζουν, ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου συνάντησε ήδη τους ηγέτες 2 αριστερών κομμάτων, ενώ η αποχώρηση της ακροδεξιάς Αξενέρ ίσως διευκολύνει και την ένταξη του φιλοκουρδικού Χαντεπέ στη συμμαχία. Χθες 2 Μαρτίου οι 6 είχαν συσκεφτεί για να ανακοινώσουν τον κοινό υποψήφιο πρόεδρο. Εκεί λοιπόν, ενώ οι 5 συμφώνησαν στο πρόσωπο του Κιλισδάρογλου, η Αξενέρ τα στήλωσε. Τελικά υπέγραψε το κοινό ανακοινωθέν, είδα δηλαδή τις υπογραφές και των 6, αλλά δεν συμφώνησαν στο όνομα και είπαν να συσκεφτούν ξανά με τα πολιτικά γραφεία των κομμάτων τους οι 6 και να επανέλθουν στις 6 Μαρτίου να ανακοινώσουν, να πάρουν τελική απόφαση να ανακοινώσουν τον υποψήφιο. Βγήκε λοιπόν η Αξενέρ και τίναξε την μπάνκα στον αέρα, έκανε δήλωση και είπε, έκανε έκκληση στον Μανσούρ Γιαβάς και τον Εκρέμ Ιμάμογλου και είπε να πάρουν τις ευθύνες τους, να αναλάβουν τις ευθύνες τους για να έχουμε πλέον, να είναι κάποιος υποψήφιος από αυτούς. Προσέξτε τι μπορεί να συμβαίνει. Πιθανότητα να έχουμε και τρίτο υποψήφιο, δηλαδή Ερντογάν, Κιλισδάρογλου και Ιμάμογλου ή Μανσούρ Γιαβάς. Ο Κιλισδάρογλου μετά την αποτυχημένη σύσκεψη των 6 χθες συναντήθηκε με 2 αριστερά κόμματα που έχουν μια κάποια δύναμη. Έχει και το OK από τους Κούρδους, δηλαδή αν κατέλθει, παρά τη διάσπαση της Αξενέρ, θα δούμε. Εντάξει, μειώνονται πολύ οι πιθανότητες, αυξάνονται οι πιθανότητες να κερδίσει ο Ερντογάν και εδώ αποκαλύπτεται ποιος είναι ο λόγος που ο Ερντογάν δεν
ανέβαλε τις εκλογές για ένα χρόνο όπως έλεγε τις πρώτες μέρες, πιθανότατα, δεν έχουμε πληροφορίες, εκτιμήσεις κάνουμε, να γνώριζε τη στάση που θα τηρήσει η Αξενέρ. Οπότε σου λέει, αν διασπαστεί το μέτωπο των 6, ας κάνω τώρα τις εκλογές, θα τις κερδίσω. Ποιος θα τον, αν διασπαστεί το μέτωπο, η Αξενέρ, το κόμμα της Αξενέρ έχει από 15 μέχρι 20%. Είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Εάν υπακούσουν όλοι αυτοί και πάνε στον Ερντογάν, ο Ερντογάν, ως τη δεύτερη Κυριακή, ο Ερντογάν πιθανότητα να είναι ο επόμενος πρόεδρος. Ποιο είναι το ζήτημα λοιπόν, γιατί αρνείται η Αξενέρ? Αρνείται διότι ο Κιλισδάρογλου, όπως είπαμε, είναι Κούρδος Ζαζά, είναι μια φυλή των Κούρδων και Αλεβίτης. Οι πρόγονοί του ήρθαν από το Χορασάν του Βορείου Ιράν, όπου είχαν πάει εκεί ως φύλακες, τους είχαν μεταφέρει επειδή ήταν πολεμιστές ως φύλακες, έμειναν εκεί, τώρα είναι περίπου 3-4 εκατομμύρια Κούρδοι στο βόρειο Ιράν, όχι στην περιφέρεια του Κουρδιστάν. Το Ιράν έχει περιφέρεια Κουρδιστάν, δεν φοβάται τη λέξη όπως η Τουρκία. Και ήρθαν οι πρόγονοί του στο Ντερσίμ, εγκαταστάθηκαν εκεί, είναι Κούρδος Ζαζά, άρα υπάρχει το ρατσιστικό στην Αξενέρ. Ξέρετε, είπαμε ότι ο Λύκος κι αν εγέρασε κι αν αυτά, ούτε τη γνώμη άλλαξε, ούτε την κεφαλή του, πώς το λένε. Αυτή είναι μεταμελημένη, υποτίθεται γκρίζος Λύκος, μεταμελημένη, αλλά επειδή δίνει και λογαριασμό στους συντρόφους της, πώς είναι δυνατόν να πας τώρα σε γκρίζος Λύκος και να πεις ελάτε να προτείνουμε. Προσέξτε, αυτοί είναι, οι γκρίζοι Λύκοι είναι όλοι, και Ισλαμιστές και Τούρκοι εθνικιστές. Τώρα λοιπόν κάνεις διπλό αμάρτημα, και Κούρδο προτείνεις και Αλεβίτη. Θα δούμε πού θα πάει το πράγμα. Ήταν μια έκπληξη, αν και το είχαμε πει εδώ πριν από καιρό, ότι ίσως ο κρυφός άσος του Ερντογάν που θα τον βγάλει το μανίκι να είναι η Αξενέρ. Στην Τουρκία.